Και τώρα τι γίνεται? Πρέπει να πάω να τηλεφωνήσω στο νησί να μάθω. Πρόσεξε, μην πάρει τίποτα το αυτί της μάνας. Μην ανησυχείς, θεία Κώστα, θα προσέξω. Και ό,τι άλλο νέο έχεις, να έρθεις να μου το πεις. Ναι, θεία μου, θα έρθω. Αντίο. Έχεις το καλό. Το καλό παιδί. Αν έρχεται αυτό στα Γιάννη, προτιμάει να πεθάνει. Ανέτα! Νέστορ! Ανέτα! Αυτό που σημαίνει είναι λίγα μυστηριώδες. Συνεχώς ψάχνω να ανακαλύψω ένα συγκεκριμένο πρόσωπο και ανταυτού ανακαλύπτω ένα άλλον. Τι γυρεύεις εσύ στα Ιωάννινα, Ανέτα? Ήρθα να βρω το Λευτέρη, να του πω να γυρίσει πίσω στην Κέρκυρα και δεν τον βρίσκω. Δεν ήρθε. Κουτό κορίτσι. Και γιατί δεν ρωτάς εμένα? Ξέρεις που είναι ο Λευτέρης? Βεβαίως, τι εργασία κάνουμε. Πού είναι? Στο πανηγύρι. Σε ποιο πανηγύρι? Στο πανηγύρι της Βραχοκλησιάς, χθες το βράδυ τον είδα. Μα λείπει 2 μέρες και δεν τον είδε καθόλου ο θείος ο Κώστας. Τι έγινε? Αυτό είναι μια άλλη εξεταστέα περίπτωση. Ακολουθήσέ με και εντός ολίγου θα σου διαλευκάνω το μυστήριο. Φύγα! Γιατί? Φύγα, σου λέω!